σηκώσει μονάχα γιατί εγώ δαγκώνω χειρότερα από αυτές. Βοήθησέ μας. Να μας βοηθήσει ο Θεός, αν και έχει και πολλά παιδιά ο Θεός. Και εμείς παιδιά τι είμαστε. Βρήκα κάτι. Εγώ δεν βρήκα. Κάτσε, έχω κάτι. Προχώρα, πήγαινε εκεί. Προχώρα κάπου. Πού, Μαρή? Μάσε σατανά, μην το τραβάς στο σκηνή. Πού να σου καεί το βίντεο. Σατανά. Πήγαινε πιο εκεί, μωρή. Α, κι άλλο έχει. Μπες μέσα στον άνθρωπο. Μπήκες μέσα. Όχι, μπες Πού να μπω. Αντρικές δουλειές. Πού να πάω, μωρέ. Τι έπιαζα μέσα. Παναθεμάσαι, πού μέσα. Ω, Μανούλα μου, Χριστέ μου, πού να μπω, πώς θα βγω μετά άμα μπω. Στα 4 θα πούμε. Στα 4, το θέμα είναι ότι εγώ έχω και τα μαλλιά. Κάτσε γιατί έχω κάτι μέσα στο στόμα μου για αρχή. Παναγία μου. Κάσε, Μαρή, εγώ είμαι. Ο Χριστός και η Παναγία να μας βοηθήσει. Μα τίποτα δεν Πού δεν περνάω, τίποτα δεν Α, βρίσκω. κάτι έπιασα εγώ, Μαρή. Πού, μωρέ. Δεν ξέρω, Μαρή. Πού είναι, δεξιά είναι ή αριστερά. Δεν ξέρω. Αυτό τι είναι, δε. Αυτός φωνάζει μόνος του, ρε. Πάω από εδώ. Εσένα. Τι άγγιξα, Παναγία μου. Δεν ξέρω αν είναι απάνω μου. Α, πάνω σε Χριστέ χαλιά. μου. Σε μαγικά χαλιά. Παναγίτσα Να κόψω μου. αγκαλιά. Δεν υπάρχει έτσι. Θα σε πάρω. Κάτι έπιαζα άλλο και μου πήγε για το τα χέρια. Άντρας αράχνη έγινα, Μαρή, εγώ. Από αυτό που μας τυλίγουνε γύρω-γύρω είναι που έχω τρελαθεί. Δεν βλέπω κάτι, δεν βρίσκω ρε παιδιά. Δεν βαριέσαι. Γιατί αγέντο να θεμάσαι. Αυτός το έχει βρει παιχνίδι ρε, διώχτε τον. Τι να κάνω, αγάπη μου, εγώ είμαι στάρ. Εγώ έχω καριέρα το τραγούδι και το Όπα, ρε. κορμί μου. Τίποτα δεν έχει, Μαρή. Και εγώ ψάχνω σαν την κοκκινοσκουφίτσα μια Τίποτα δεν έχει. έχω. Τι ήταν αυτό που έπεσε απάνω μου. Δεν ξέρω. Α, γεια σου, εσύ είσαι. Ψάχνε μωρή Λουλού, ψάχνε μωρή, θα ανάψουνε τα φώτα και θα σου δείξω πως αλλάζουν Μη λάδια. λες τέτοια πράγματα. Ψάχνε, ψάχνε. Ναι, με ζηλεύεις. Ψάχνε γιατί να δεν σου έχεις δείξω φωνή που και είσαι και είναι κοντή. τα ρουλεμάν, θα σου δείξω μετά. Αγάπη μου, μιλάς με μια φίρμα. Στο μούτρο μου. Δεν υπάρχει έτσι. Πώς έχω μπουρδουκλωθεί εδώ που έχω κολώσει. Κάτι μπήκε στο στόμα μου. Δεν είναι Φτύστο ωραίο. μωρέ, δεν είναι τίποτα. Κάτσε. Άρα να τον αντίθεό σου. Μη βρίζεις. Τι να βρίσω. Άμα δεν βρίσω εγώ που με τα λεκέρες, ποιος θα βρίσει. 10. Πά, φύγε από αυτό. Άπονα. Πού να είναι τέτοια. Ωραία η αγάπη Η σου. αγάπη μου. Δόξα μετράει η αγάπη μου, τα λεφτά πάνε και έρχονται. Να καλά εγώ, με τη φωνή μου και το κορμί μου θα βγάζω λεφτά. Πού σε φωνάρα. Έλα αγάπη. Ψάρευε. Εγώ πάω. Δεν βρίσκω κάτι. Πόνα σου μες στα αυτή μου. Σκάσε, Μαρή. Σκάσε δεν ξέρω αν περπατάει. Μην με τσιμπήσεις. Μωρή, εγώ τα κουμπάω, εσύ φοβάσαι. Καλέ, κάτι μου σκόθηκε από πίσω. Άμα είναι από πίσω χαρά είναι. Όπα, περπατάει απάνω μου. Δεν περπατάει, είναι τα μαλλιά μου, εντάξει, μην αγχώνεστε. Είναι ψόφια αυτό που περπατάει απάνω μου. Φύγε. Φύγε. Παιδιά, άμα σας πω ότι μόλις μου φύγε το σκουλαρίκι, θα με πιστέψετε. Α, πού είναι, να το βρούμε κάπου εδώ θα είναι. Να έλα. το βρείτε δεν πρόκειται γιατί πιάστηκε εδώ και κόντυψε να μου αφήσει τα αυτή. Κάτι περπατάει. Πιάστο! Δεν μπορώ. Πού είναι, μωρή! Τώρα ξέρω, Μαρή, μέσα στα σκοτάδια και συλλήσω πότκα. Φύγε. Φύγε. Περπατάει, Μαρή. Ντουβάρι ρε παιδιά, σιγά ρε παιδιά τα ξύλα. Να δούμε πού είμαστε, με έχει Τι γίνεται εδώ, είναι ψόφια όλα αυτά μαζί. Μαλλιά ήταν αυτά, Τι να σου μαλλιά. έπιασα. Μαλλιά. Παιδιά, από εδώ έχει τίποτα ή ψάχνω τσάμπα. Τζάμπα ψάχνω. Τσάμπα, τελειώσαμε. Α, τελείωσε ο χρόνος. Πάμε για την έξοδο. μωρέ. Φωπα, πάλι στο πότκα μας έπιασε. Γεια σου. Αφροδίτη και Γιώργο. Γιώργο και Αφροδίτη. Δεν ξέρω ποιο να λέω πρώτο και ποιο δεύτερο, γιατί είστε και ιδέα αστέρια, βρε παιδιά. Το ίδιο, δεν πειράζει. Είσαστε από τους καλύτερους διαγωνιζόμενους και να ξέρετε ότι σας έχουμε βάλει στην καρδιά μας. Ευχαριστούμε Αλήθεια. πάρα. Και τους δύο είστε εξαιρετικοί. Και ο τελικός αυτός πραγματικά ήταν απόλαυση. Ήτανε τέλεια και όποιος είναι να έρθει για να παίξει, να έρθει και να το ευχαριστηθεί όσο εμείς. Είστε και δύο εξαιρετικοί. Παρ' όλα αυτά, μόνο ένας μπορεί να είναι ο νικητής. Είτε εσύ Γιώργο, είτε εσύ Αφροδίτη. Τέρμα τα αστεία. Δεν σε σώζει κανείς. Πάμε να δούμε ποιος είναι ο μεγάλος νικητής του Blackout. Θα πηδήξετε και οι δύο ταυτόχρονα στα τετράγωνα που έχετε μπροστά σας και ο Θεός βοηθός.
3, 2, 1, πάμε! Γιώργο, συγχαρητήρια! Ευχαριστώ πολύ! Κατάφερες να ξεπεράσεις και τους φόβους σου, να κερδίσεις και τους αντιπάλους σου και να είσαι και ο νικητής με 3.000 ευρώ στην τσέπη. Μπράβο σου! Ποιος δεν μου το έλεγε, δεν το πίστευα. Ευχαριστώ πολύ. Το καταλαβαίνεις ότι δεν γίνεται, δηλαδή εκ των πραγμάτων δεν γίνεται να φύγεις από εδώ νικητής χωρίς ένα τραγούδι και ένα χορό αφιερωμένο σε όλα τα παιδιά που συμμετέχουν στο Blackout και κυρίως στους τηλεθεατές που μας παρακολουθούν. Ναι. Είσαι νηνία ακόμα, είσαι νηνία ακόμα. Δεν ξέρεις πως χαϊδεύουνε και πως φίλουν στο στόμα. Είσαι νηνία ακόμα. Αναστατώνομαι, αναστατώνομαι. Όλα τα παρατάω και ξεσηκώνομαι. Μπράβο ρε Γιώργο, ένα χειροκρότημα για το παιδί. Μας κάνει και πρόγραμμα και ποτπούρι στο Blackout. Θα σε περιμένω πάντως. Θεσσαλονίκη. Βάλε στοίχημα ότι θα έρθω. Μπράβο, σου συγχαρητήρια για μία ακόμα φορά. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Θα σβήσουμε τα φώτα και θα ζητήσουμε από 6 νέους παίκτες να κάνουν αυτό που φοβούνται περισσότερο. Και μην ξεχνάτε, ο φόβος είναι μόνο στο μυαλό μας. Ή μήπως όχι. Τηλεφώνησε στο 9011 51 52 40 ή στείλε SMS στο 01 κενό ονοματεπώνυμο αποστολή στο 54991 ή μπε στο www.antena.gr/form. Παπα βρε κούκλα μου, πολύ όψη φλοιού πορτοκαλιού διακρίνω εδώ πέρα. Άντρας είναι αυτό, στάνταρ. Έχουμε λίγο μπακίτσα εδώ πέρα. Καλό το καρπούζι, πάει το μαλλί. Δημήτρη.